Έβερετ. Στρατομήτρος, αρκετά χρόνια στα επαγγελματικά με τη Ζάκυνθο. Η παλιά δεξιά για τον Ντιέγκο Μαρτίνεθ. Στο Αθήνα περάσει Ντιέγκο Μαρτίνεθ. Τον τραβάει ο αντίπαλός του. 4 συμμετοχές μόλις πέρυσι με την ομάδα του Λεβαδιακού. Με πολύ φάλτσο και η μπάλα στα δίχτυα. 1-0 στο δεύτερο κιόλας λεπτό. Όχι, ο Αλμύρ έχει την assist. Χάλασε η σερί του Παύλου Κάστρο, όπως το είπα στην αρχή λοιπόν. Στο δεύτερο λοιπόν λεπτό από το φάουλ που εκτέλεσε ο Αλμύρ. Κοράνης έχασε την μπάλα. Πεδροσάς τον πιέζει ο αριστερός μπακ, ο Πολίτης. Εδώ Πολίτης. Στις ομάδες του Βορρά τον είχαμε γνωρίσει τον Δημήτρη Πολίτη. Πολύ δυνατή παλιά. Και τον Ντιέγκο Μαρτίνεθ. Πρόλαβε όμως, αλλά έχει κάνει φάουλ. Δεν βγήκε πλάγια. Ο Μαγούλας έχει τους ίδιους τους 10 από τους 11 που έπαιξαν στο παιχνίδι με την Επισκοπή στον πρώτο γύρο του κυπέλου. Με μόνη αλλαγή τον Πέτρο Δημητριάδη στον πάγκο και παίζει στη θέση του ο Γκόγκας σεντερφόρ. Ροζέριο Μάρτινς περνάει την παλιά σε ένα σημείο που κόβει ο Πολίτης, αλλά πάνω στον Κονέ. Κονέ κάνει την προσποίηση, προσπαθεί να ελευθερωθεί και αρκετά αδύνατος. Νικολακάκης, Πεδροσάς, Κονέ. Κονέ σηκώνει πάλι για τον Νικολακάκη. Αυτός πήγε να κάνει το κοντρόλ και καθυστέρησε. Τον πιέζει ο Πολίτης, δεν προλαβαίνει, η μπάλα βγαίνει πλάγι. Να ενισχύει συνεχώς το ηθικό του νεαρού, του Χρήστου Νόνη, του στόπερ, του υψηλόσωμου στόπερ του Αστέρα. Να παίζει γερά, να μην φοβάται το παιχνίδι κοντά στον Βασιλείου. Ενώ από την άλλη ο κ. Τάκης Λεμονής κάνει συστάσεις στους παίκτες του να προσπαθούν να μεταβιβάσουν στον Βραζιλιάνο, τον Πέντρο Άς, να έχει την πρώτη πάσα και από εκεί πέρα να προσπαθεί να βρει τον Μανού ή τον Ροζέριο μπροστά. Τώρα έκανε αυτό το σουτ, ναι, αυτό είναι το σουτ που έκανε ο Μανού. Χτύπησε στα πόδια του Κοτίτσα. Τελικά δεν μπορεί. Ένα σώρο Λατίνη στις ελληνικές ομάδες και φέτος. Ναι. Μανού Μπούστο πιέζεται, παίζει δυνατά ο Αλμύρ. Αφήνει το παιχνίδι ο κ. Κάμπαξης και γρήγορα ο Ροτζέριο Μάρτινς για τον Βασιλείου, τον οποίο Στρατομήτρος. Και οι δύο κάποτε της Εθνικής Ελπίδων. 5 συμμετοχές για τον Κοτίτσα, 16 για τον Ιωαννίδη. Ωραία κεφαλιά του Γιάννη για τον Πεδροσάς. Καθυστερεί, δίνει πάλι στον Γιάννη. Ο Γιάννης φέρνει την μπάλα στο αριστερό. Την άνοιξε, πάει να κερδίσει την κόντρα. Έρχεται και κόβει. Τελευταία στιγμή ο Ντιέγκο Μαρτίνεθ. Καλή περίπτωση αυτή. Μανουέλ Μαρτίνεθ Λάρα από την Ουέλβα στην τελευταία χρονιά. Καπουράνης. Πέρασε την μπάλα στην περιοχή στον Κάστρο. Ο Κάστρο τον μάρκαρε ο Πεδροσάς. Τίποτα λέει ο. Σηκώνει ο Νικολακάκης. Εκεί είναι μόνο ο Στρατομήτρος. Προλαβαίνει ο Καπουράνης. Και τώρα ο Αλμύρ. Αλμύρ θέλει να ελευθερωθεί. Αποφεύγει δύο αντιπάλους με δύναμη. Έβερετ, Πολίτης, κακή συνεννόηση. Ο Καπουράνης είναι πιο δυνατός όμως ανήκει με σώμα και του παίρνει την μπάλα. Και ο Κόνε ψάχνει για τον Βασιλείου. Καλύπτει ο Νόνης. Βγαίνει ο Κασμερίδης. Η μπάλα δεν φτάνει όμως μέσα στην περιοχή για στα χέρια και δίνει στον Πολίτη. Λάθος του Πολίτη. Έρχεται να βοηθήσει ο Κάστρο. Απομακρύνει ωραία την μπάλα. Καπουράνης με τον Νικολακάκη βάζει στο σώμα ο Καπουράνης, είναι offside. Ο Γκόγκας άφησε ο βοηθός. Πρέπει να είναι offside ο Γκόγκας. Καθυστερεί πάρα πολύ. Κλείνεται, χάνει την μπάλα από τον Έβερετ. Παίρνει και το φάουλ. Πολλή δουλειά από τον αμυντικό χαφ του Αστέρα Μαγούλας που είναι τώρα πάλι μπροστά με τον Ντιέγκο Μαρτίνεθ. Ωραία, περνάει το σούτ όμως δεν είναι καλό. Πέφτει, μπλοκάρει. Μετά από πολύ καιρό τον βλέπουμε σε παιχνίδι κυπέλου Ελλάδος, σε πάγκο. Από το 2007-2008, τελευταίο παιχνίδι κυπέλου ήταν το Ολυμπιακός Ηρακλής. Εδώ έβαλε και το χεράκι του λίγο Βασιλείου. Λοιπόν, ο Κονέ αμυντικός χαφ με τον Πεδροσάς και τον Ροζέριο και έχει πάει δεξί εξτρέμ και παίζει ο Γιάντσης δηλαδή, ο Ορτέγκα. Αντεπίθεση όμως και δίνει πέναλτι ο κύριος Κάμπαξης. Πέναλτι στο πρώτο δεύτερο ημιχρόνου το έχει κάνει.
Και έτσι έχουμε στο 48 τον Αλμύρ Ζούνιορ να πλασάρει και να κάνει το σκορ. Κάλυπτε ο Γκόγκας. Δεν είναι πολύ καθαρή οπτική γωνία. Στο μεταξύ είναι πάλι μπροστά τώρα. Παλιά για τον Βασιλείου που δεν πέρασε, κόψε ο Νόνης. Έρχεται ο Κονέ. Ανοίγει το παιχνίδι δεξιά για τον Ορτέγα. Μίτσο Ορτέγα πίσω. Νικολακάκης χαμηλά. Σηκώνει ο Κονέ την μπάλα. Θα τη γυρίσει σε ένα σημείο που βάζει το πόδι του όμως και γίνεται ένα σουτ corner. Μπορεί να υπερασπιστεί εκτός έδρας. Για να δούμε τώρα λοιπόν τον Πέδρο Σάνς, βγάζει την μπάλα δεξιά για τον Ορτέγα. Νικολακάκης, corner. Αρνίτσο Ορτέγκα, δεξιά στον Νικολακάκη. Γύρω στην περιοχή, ο Βασιλείος με την κεφαλιά, διαμαρτυρίες για χέρι. Γύρω στην περιοχή, ο Βασιλείος με την κεφαλιά, διαμαρτυρίες για χέρι. Το πλευράς Λεβαδιακού, για τον Κοτίτσα δεν υπάρχει τίποτε. Κοτίτσας βγάζει την μπάλα γρήγορα. Καπουράνης, καλή παλιά του για τον Διέγκο Μαρτίνεθ. Κάστρο, Διέγκο Μαρτίνεθ κλείνεται, βλέπει αριστερά και δίνει την μπάλα στον Αλμύρ Ζούνιορ. Τον έκλεισε όμως ο Νικολακάκης. Αλμύρ Ζούνιορ προσποιήσεις, κάνει ένα γύρισμα, κόρνερ παίρνει. Χέρια βέβαια, γιατί πιο πολύ εγκυκλοπαιδικά είναι όλα αυτά. Αφού δόθηκε offside δεν αλλάζει τίποτα, έτσι για την περιέργειά μας περισσότερο. Λοιπόν, είναι οριακά σχεδόν στη γραμμή του κέντρου την ώρα που γίνεται η σέντρα. Έχει φύγει ένα βήμα. Εντάξει, είναι βέβαια και δύσκολο τον βοηθό να εστιάσει το μάτι σε μια παλιά 50 μέτρων. Εδώ στο μεταξύ είναι ο Κοτίτσας από τα δεξιά. Σηκώνει το κεφάλι, κάνει το γύρισμα. Ο Σαγκινέτη λίγο άτσαλα διώχνει. Ωραίες κινήσεις από τον Διέγκο Μαρτίνη, Κοτίτσα. Ο Λικογιάννης, Κοτίτσας. Με το αριστερό, είναι καλή μπαλιά του, δεν είναι offside. Ο πολύ καλός Διέγκο Μαρτίνεθ κόβει την μπάλα δίπλα του για τον Καπουράνη. Αυτός θέλει να φέρει στο αριστερό που δεν είναι το καλό του βέβαια, δεν μπορεί. Κλείνεται από πολλούς και η μπάλα βγαίνει έξω. Και μου Εύερετ. Λοιπόν, Πέτρος Δημητριάδης από τους βετεράνους μπαρτοκαπητημένους επιθετικούς στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Ετοιμάζεται να περάσει στο μάτς. Στο μεταξύ κάνει τα κόλπα του στην περιοχή, αλλά δεν μπορεί και παίρνει φάουλ, το οποίο δεν συμφωνούν. Εκτελείται γρήγορα το φάουλ στην περιοχή για τον Ροζέριο. Το πλασέ, φεύγει μπάλα, την μπλοκάρει ο Κασμερίδης. Τη σήκωσε. Δεύτερο γκολ να ευνηδιάσει. Θα μπει ο Δημητριάδης. Αυτό που δεν πρόλαβα να δω, για να δούμε την παλιά του Κονέ για τον Ορτέγκα. Ο Ορτέγκα βγάζει δεξιά για τον Νικολακάκη. Ο Νικολακάκης στην σέντρα. Απομακρύνει η άμυνα του Αστέρα Μαγκούρας. Θα φάνει ότι ο κύριος Ορτέγκα ήταν αυτός που έδωσε την assist στον Ροζέριο Μάρτινς για να γίνει το σκορ 2-1 στο 67, στα μισά δηλαδή του δευτέρου ημιχρόνου. Να παγώσει λίγο τους γηπεδούχους, καθώς είναι ένα γκολ εκτός έδρας που μετράει στην εξέλιξη. Κονέ, μακρινό σουτ, χτυπάει σε κάποιο σώμα και διώχνει από τα δεξιά ο Νικολακάκης για τον Ορτέγκα. Τα δεξιά η σέντρα του, πέρασε η μπάλα. Ο Κοτίτσας, κάποιος του φώναξε ότι υπάρχει πίσω του ο Μανού Μπούστο και μετά την μπάλα απλά συμμετέχει πιο πολύ στο παιχνίδι. Αδύνατος παίκτης, στεγνός, κουράζει λιγότερο από τους άλλους. Ορτέγκα. Νικολακάκης χαμηλά την μπάλα. Βασιλείου προσπαθεί να γυρίσει. Υπήρξε ένα τράβημα από το Στρατομήτρο. Νικολακάκης χαμηλά την μπάλα. Βασιλείου προσπαθεί να γυρίσει. Υπήρξε ένα τράβημα από το Στρατομήτρο. Δεν το θεώρησε ο Καμπαξής ότι ήταν και τέτοιο μαρκάρισμα ώστε να το ρίξει στο έδαφος. Μάλιστα φωνάζουν οι οπαδοί της Μαγούλας εδώ στην εξέδρα για κάρτα στον Βασιλείου. Η αλήθεια είναι κάπου στη μέση. Εντάξει, εδώ η μπαλιά για τον Δημητριάδη. Δεν είναι offside ο Δημητριάδης. Ο Δημητριάδης προχωράει, πλασάρει πάνω στον τερματοφύλακα, τον Πέτρος Δημητριάδης.
Τεράστια ευκαιρία στο 71 να γίνει το σκορ 3-1. Στο μεταξύ μπάλα από την άλλη μεριά για τον Ορτέγκα. Έχει ανοίξει το παιχνίδι αρκετά. Ορτέγκα προσπαθεί να περάσει, παίρνει από Βάνς και προσπαθεί να αποφύγει ένα τρίτο, ειδικά με την ευκαιρία που έκανε ο Δημητριάδης πριν από λίγο. Με αποτέλεσμα να κοπεί λίγο και ο Βίχας του Λεβαδιακού με αυτή τη φάση από την επιθετικότητά του. Στο μεταξύ δεν πέρασε η μπάλα για τον Δημητριάδη. Δεν θεωρεί φάουλ ο Κάμπαξης στο μαρκάρισμα. Προσπάθησε ο Αρμίτσε Ορτέγκα. Είναι δραστήριος. Πέφυγε τον Κάστρο. Δεν ρίξει κανένα κάτω και δίνει στον Κονέ. Προς κατά μέτωπον. Προσπίσει ότι θα σουτάρει. Αρμίτσε Ορτέγκα. Τον Μακάριο Κάστρο κάνει το σουτ. Το Αρμίτσε Ορτέγκα. Out την μπάλα. Πολύ μακριά. Πέδρος. Πάλι Πέδρος από το διώξιμο του Στρατομήτρου. Λοιπόν, παίζει τώρα ο Αστέρας με 3 στόπερ. Ο ένας είναι ο Σαμαρόπουλος που κυνηγάει τον Ροζέριο Μάρτινς. Εδώ βλέπετε τον Βασιλείο. Πάει να παίξει το 1-2. Έγινε ένα σουτ. Έδιωξε ο Ασμερίδης δύσκολα στο σουτ που επιχείρησε ο Ορτέγα. Ψιρόφσκι. Ακόμη 8 λεπτά στην πλάτη του Βασιλείου. Έβερετ. Σαμαρόπουλος. Στρατομήτρος για τον Δημητριάδη. Κοντρολαρισμένος παίκτης. Έβερετ, δεν υπάρχει offside. Ο Ντιέγκο Μαρτίνεθ βγαίνει ο τραυματοφύλακας του Λεβαδίου και προλαβαίνει ο ψηλός. Όπως συνηθίζει, Έβερετ διάταξε τον Κάστρο. Βγαίνει από την άμυνα ο Νόνης. Κόντρες πολλές στο κέντρο. Σηκώνει ο Ροζέριο Μάρτινς. Η κεφαλιά του Στρατομήτρου βρίσκει δεξιά τον Κονέ. Έχει κάνει αρκετή ζημιά ο Κονέ από την ώρα που βγήκε πιο μπροστά και πήρε μέτρα. Ορτέγκα Αρμίτσε και αυτός έχει βοηθήσει. Νικολακάκη στην σέντρα. Επανέρχεται ο Μαχαίρας, επαναφέρει την μπάλα με το κεφάλι. Πρώτη φορά αντιμετωπίζει ο Αστέρας Μαγούλας ομάδα της Super League στην ιστορία του. Και αυτό ίσως κάνει πιο σημαντική την νίκη του. Για να δούμε τον Βασιλείου, εφόσον δεν τα καταφέρει. Γιατί εδώ Κονέ βγάζει δεξιά στον Ορτέγκα Αρμίτσε. Offside λέει ο βοηθός. Καλά, έτσι λέει ο τέταρτος, έτσι κατάλαβε, δεν είναι σίγουρο. Λοιπόν, μπορεί να ανοίξει τον οδοφύλακα στον Κασμερίδη. Θα είμαστε. Δεν είναι στον οδοφύλακα, είμαστε στον Στρατομήτρο. Ο Κασμερίδης άφησε την μπάλα. Τέλος πάντων, ο Κονέ εδώ τώρα βγάζει την μπάλα δεξιά. Η σέντρα από τον Νικολακάκη. Κασμερίδης μπλοκάρει. Σαγκινέτη για τον Μαχαίρα και τώρα ο Πέδρος. Ήδη παίζεται καθυστερήσεις. Αρμίτσε Ορτέγα. Κονέ. Μαχαίρας. Ορτέγα πέρασε, κάνει και ένα σουτ ψηλά out σε αυτή τη φάση.